Σήμερα θα κάνουμε ερωτήσεις που μπορεί να δυσκολευτείς. Ποια συνήθεια είναι που σε κρατάει πίσω, αλλά δυσκολεύεσαι να την αφήσεις? Είμαστε στην Αθήνα, γυρίζουμε τις πλατείες και ρωτάμε τον κόσμο. Πίτρης. Χάρηκα, είμαι ο Κώστας. Ο Χάρης. Μέρα Αναστάσης. Βασίλης. Στράτος. Εγώ είμαι ο Γιώργος. Εγώ Δημήτρης. Αντρέας. Ο Αντρέας. Λοιπόν, Παναγιώτης. Δημήτρης και εγώ. Λικούργος. Αλέξανδρος. Γιώργος, ποια συνήθεια που έχετε στην καθημερινότητά σας που ξέρετε ότι σας κρατάει πίσω, την κρατάτε και δεν την αφήνετε? Την κρατάμε και δεν την αφήνουμε. Το τσιγάρο. Μεγάλος Τσιγάρο. εθισμός. Κόψιμο. Μακριά και αγαπημένη. Έτσι πρέπει. Και γιατί την κρατάς, από συνήθεια? Από κακιά συνήθεια να πούμε. Η επιρροή. Η επιρροή να πούμε. Κακιά συνήθεια σε παρασέρνει να πούμε η καθημερινότητα, ο καφές, η μπάλα. Τι να κάνουμε. Τι πιστεύεις ότι θα άλλαζε άμα την έκοβες στην καθημερινότητα στη ζωή σου? Η υγεία πρώτα απ' όλα. Σίγουρα το πιο σημαντικό, η υγεία. Τώρα από εκεί και πέρα. Εντάξει, μπορεί- Διάθεση. Διάθεση εννοείται. Το πιο σημαντικό. Αντοχή. είναι- Αντοχή, εννοείται, αντοχή. Γενικώς το τσιγάρο είναι μια κακιά συνήθεια που πρέπει να κοπεί. Αυτό έχω να πω. Εσύ, αδερφέ. Εγώ, το κινητό νομίζω. Ναι, η πολλή ώρα στο κινητό. Δηλαδή μπορεί να κάτσω και να περάσουν 2 ώρες στο κινητό. Γιατί το κάνουμε, γιατί το κρατάς παραδείγματος χάρη, από συνήθεια, γιατί? Άιντε, γιατί σκρολάρισμα, βιντεάκια και κολλάς. Δεν ξέρω πώς το έχουν κάνει έτσι. Αδρεναλίνη. Ναι, κάτι γίνεται εκεί. Τι θα άλλαζε, ρε παιδί μου, αν το κόβαμε αυτό? Σίγουρα θα γλιτώναμε χρόνο. Το χρόνο, αυτό πάνω απ' όλα. Ο Ναι. χρόνος είναι χρήμα. Ο χρόνος. Είναι πολύτιμος ο χρόνος μας. Περνάει το Πολύ δευτερόλεπτο φεύγει. Πρέπει να Ναι, τον αξιοποιούμε. πιστεύω αυτό σε μένα. Κακιά συνήθεια. Και εγώ ταυτίζω. Και πιστεύω το έχω ακούσει και από πολλούς άλλους. Είναι σημεία των καιρών αυτό με το κινητό σίγουρα. Η αναβλητικότητα θα πω. Η αναβλητικότητα. Και γιατί την κρατάς, ρε παιδί μου, από συνήθεια? Από συνήθεια, ναι, ναι, ναι. Δεν το έχεις σκεφτεί ποτέ να το υπεραναλύσεις, να δεις γιατί το κρατάς, οπότε αυτό θα πω εγώ. Και άμα το άλλαζες αυτό, τι μπορούσε να γίνει, ρε παιδί μου? Θα ξεκλειδωνώσουν, ρε παιδί μου, πιο εύκολα, ρε παιδί μου. Τώρα, εντάξει, αλλάζουν τα πράγματα όταν αποφεύγεις κάποιες κακές συνήθειες. Αλλάζει ο κόσμος, αλλάζουν όλα. Αλλάζει η έτσι δυναμική. πάμε μπροστά, έτσι πάμε μπροστά. Τώρα, αυτό, εσύ τι έχεις να πεις? Εγώ ρε φίλε να βγω από το safe zone μου, να μην πάρω ρίσκα. Ότι θέλω πάντα να είμαι safe και να ξέρω αυτό και αυτό. Να μην Ζεστούλα. πάρω- Ναι, να μην πάρω κάτι ρίσκο αυτό. Πιστεύω με κρατάει πίσω. Έτσι το έχεις μάθει, δηλαδή το από συνήθεια ή... Από συνήθεια μέχρι στιγμής, δηλαδή ήμουν πάντα στο safe zone μου. Ωραία πάντως απαντάτε, ρε παιδιά. Κάτι έχετε καταλάβει. Και τι θα άλλαζε, ρε παιδί μου, άμα το άφηνες αυτό? Άμα το άφηνα πιστεύω και έπαιρνα κάποια ρίσκα και στη δουλειά μου και παντού. Μπορεί να ήταν πιο ευνοϊκά τα πράγματα για μένα καλύτερα. Να είχαν αλλάξει κάποιες καταστάσεις στη ζωή μου, κάποιες συγκυρίες, να ήταν όλα αλλιώς. Μπράβο. Και εσύ, αδερφέ? Εγώ εντάξει, τώρα άμα έχει σχεδιάσει κάτι, αν αλλάξει κάτι στη ζωή σου να μην σε πάρει από κάτω και δεν μπορεί να τα ελέγχει όλα αυτό. Τι είναι αυτή όμως, μια συνήθεια, ρε παιδί Είναι μου? μια συνήθεια που αυτό θέλω Εσωστρέφεια. να κάνω, το κάνω και έτσι όπως είναι και δεν δέχομαι να αλλάξει κάτι αυτό. Α, είναι μόνο με το δικό μου τον τρόπο, Ναι, ναι. Απολυτότητα, δυσκολία, δηλαδή συνεργασία. Κάπως έτσι, κάπως απόλυτα. Ταυτίζομαι. Του καφέ. Τον καφέ, Ναι, ο καφές τι άλλο είναι. Συνήθεια είναι. Και γιατί, από συνήθεια το μάθατε, σας αρέσει, για ποιο λόγο? Άμα δεν πιεις καφέ το πρωί δεν λειτουργείς, φίλε. Το έχετε, εγώ έπινα καφέ και τώρα δεν πίνω καφέ. Γιατί? Το ξέμαθα γιατί με πήρε στα νεύρα. Α, το τσιγάρο πήρε τα νεύρα, ο καφές δεν πειράζει. Με πειράζει τα νεύρα και εμένα. Εγώ και 8 η ώρα το βράδυ να πιω καφέ, μέχρι τις 9 και 10 κοιμάμαι σαν πουλάκι μετά. Άρα σας αρέσει. Δεν είναι καφές, κάποια ναι. συνήθεια που σας κάνει πίσω. Όχι. Όχι, άρα δεν είναι αυτό. Ενέργεια μου δίνει. Ενέργεια. Εσείς έχετε κάποια συνήθεια που δεν σας κάνει καλό όμως την κρατάτε? Ναι. Για πείτε. Λέω ακόμα γεια και σε ανθρώπους τοξικούς. Αυτό είναι το χειρότερο. Όχι, καλό είναι, δεν είναι καλό Όχι. να λέμε και σε ανθρώπους. Θέλεις καμιά φορά να το πεις στον άλλον μπιπ, λες όχι θα το πω άστο. Να το πείτε. Ναι, δηλαδή είναι συνήθεια, τους χαιρετάω, ενώ είναι τοξικοί, ενώ είναι άνθρωποι που δεν πρέπει να τους πεις ούτε καλημέρα. Να μην καπνίζουν. Να μην καπνίζουν. Γιατί δεν κάνει καλό στον οργανισμό, σωστά. Ναι. Μπράβο. Κάποια άλλη συνήθεια εσύ από την καθημερινότητά σου, εσύ με τα μαθήματά σου, με το που βγαίνεις έξω, τι είναι που ξεχνιέσαι που και το κάνεις και δεν κάνει καλό, τι είναι? Δεν πρέπει να έχει συνέχεια Το τάμπλετ. Είσαι πολύ ώρα στο τάμπλετ. Όχι και πολύ. Είσαι 5 λεπτά Όχι. παραπάνω. Ναι. Και γιατί κάθεσαι? Για να παίζει 99 μέρες στο δάσος. Α, παίζεις παιχνίδι, Και αυτό όμως σε καθυστερεί από άλλα πράγματα που κάνεις. Ναι, μας πάω και πάρκο.
Πας και πάρκο. Άμα έπαιζες λιγότερο με το τάμπλετ, τι θα κέρδιζες στην καθημερινότητά σου και στο πρόγραμμά σου? Να διάβαζα και μετά να έβλεπα. Θα διάβαζες περισσότερο, ίσως. Ναι. Το τσιγάρο. Και δεν θα το κόψω ποτέ. Γιατί το κρατάτε αυτό όπως συνήθεια, επειδή σας αρέσει? Διότι μου αρέσει. Είναι σας αρέσει. Και άμα το κόβατε, τι θα άλλαζε? Θα γινόταν η ζωή μου χειρότερη. Η δουλειά. Η δουλειά. Ποια δουλειά, η καθημερινότητά σας, που η καθημερινή σας δουλειά? Έχω βαριά δουλειά, ναι. Α, έχετε βαριά δουλειά, και σας ταλαιπωρεί και στο σώμα και ψυχή. Βέβαια, ναι. Σε όλα. Αλλά την κρατάτε γιατί Είναι ανάγκη. είναι η δουλειά σας, για να τραφείτε. Βέβαια. Άμα τη σταματούσατε, τι θα γινότανε? Θα πίνει κάποια πολύ. Θα πεινάγατε. Θα είχατε όμως κάποια εναλλακτική να κάνετε στη δουλειά αυτή? Σίγουρα, άμα δουλεύει στο μυαλό σου, ναι. Αλλά είναι κάτι τώρα σαν αντιστάθμισμα, επειδή έχει δυσκολία για την υγεία, σας μπορεί να σας τρέψει και να σας ζήσει καλά κατά κάποιο τρόπο. Κοίτα να δεις, εγώ δουλεύω οικοδομή. Η οικοδομή έχει θέματα στην Ελλάδα. Στο εξωτερικό είναι καλύτερα τα πράγματα. Αυτό είναι το κατά και το υπέρ. Καταλαβαίνω πολύ καλά τι λέτε και αυτές οι αντίρροπες δυνάμεις να κάνω κάτι άλλο, αλλά αυτή τουλάχιστον μπορεί να σας τρέψει. Ξενύχτη. Το ξενύχτη, Ναι. Γιατί το κάνεις, είναι κάτι που σου αρέσει φυσικά να υποθέσω. Μ' αρέσει. Παρέα αρέσει. Χαρτιά, τράπουλα. Περνάει η ώρα, ναι. Ναι. Και αν τη σταμάταγες αυτή, άμα την έκανες, τι θα άλλαζε, ρε παιδί μου, στη ζωή σου? Τι θα άλλαζε. Θα κοιμόμουν καλύτερα. Δεν θα είχα μαθήματα. Αυτά. Αρκετά είναι, σημαντικά να ακούγονται. Εντάξει είναι. Και εσύ, αδερφέ? Κοίτα, το ίδιο, γιατί μαζί βγαίνουμε συνήθως. Είστε. Ναι, οπότε εντάξει. Ο ύπνος βοηθάει πάρα πολύ, πρέπει να το φτιάξουμε τον ύπνο. Γιατί ξυπνάμε κατευθείαν μεσημέρι, δηλαδή δεν ευχαριστιόμαστε καθόλου το πρωί. Νυχτερίδες και αράχνες. Ακριβώς έτσι. Και εσένα σου αρέσει και στη συνήθεια με παρέα? Κοίτα, εγώ θέλω να το αλλάξω, αλλά δεν έχω πρόβλημα να ξυπνάω και με αργά, οπότε δεν με νοιάζει κιόλας. Να πίνουμε κάθε Παρασκευή. Το βράδυ, ξενύχτη, Βέβαια. Αλλά σ' αρέσει αυτό ή από συνήθεια, πώς το κάνεις? Μ' αρέσει. Όταν είμαι ειδικά με παρέα, Μόνο την Παρασκευή είναι? μόνο την Παρασκευή. Εντάξει, δεν είναι και τόσο κακή συνήθεια, Όχι, αλλά παίρνουμε φαντάσου μια φιάλη κρασί και πίνουμε και οι 4. Ωραία, καλή φάση. Βέβαια. Αν το άλλαζες αυτό, τι θα άλλαζε? Δεν θα βρίσκες τόσο πολύ συχνά τους φίλους? Όχι, απλά πιστεύω ότι όταν έχουμε και να πίνουμε, ξέρω, και παρά συζητάμε έτσι, κάνουμε έτσι deep talks. Ωραία. Ωραίο. Σαν πως κάναν στην αρχαιότητα που φιλοσοφούσαν, Ναι. Τέλεια. Εσύ? Να καπνίζω κάθε μέρα. Καπνίζεις, Ναι, υπερβολικά πολύ. Πολύ, Πάνω από 20 τσιγάρα την ημέρα. Και γιατί το κάνεις αυτό, από συνήθεια, από το σ' αρέσει? Μου αρέσει και η συνήθεια κιόλα. Έχει γίνει συνήθεια πλέον. Δηλαδή δεν μπορώ να πάω τσιγάρο. Άμα το έκοβες, τι πιστεύεις ότι θα γινότανε? Θα είχα τα λογικά μου. Καλό. Εσύ? Εγώ συνηθίζω να κοιμάμαι αργά, πολύ αργά. Δηλαδή? 3-4 ώρα. Νυχτερίδα. Και γιατί το κάνεις αυτό, έτσι συνήθισες? Από συνήθεια. Και η παρέα έτσι είναι? Όχι. Μόνος σου, Και άμα το έκοβες αυτό, άμα τα άλλαζες, τι θα άλλαζε, πιστεύεις? Θα κοιμόμαι καλύτερα, σηκώνομαι πιο εύκολα για το σχολείο κτλ. Θα τρώγω καλύτερα γενικά. Αυτά απάντησαν σήμερα. Εσύ έγραψες στα σχόλια τη δική σου απάντηση? Τι άλλο θέλεις να ρωτήσουμε? Για περισσότερα ακολούθησέ με.